Καλησπέρα παιδιά μου. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για το διάστημα. Τι παίζετε με το διάστημα κιόλας. Για όλα αυτά τέλος πάντων guys. Αμάν. Λοιπόν, έχετε αναρωτηθεί καταρχάς γιατί υπάρχουν μαύρες τρύπες? Παιδιά, έχω αναρωτηθεί και έπειτα από μια τεράστια έρευνα με κάποιους από τους καλύτερους επιστήμονες της Λέσβου, του χωριού, δεν θυμάμαι πως λέγεται, το χωριό της Λέσβου, με τον κύριο Παπαρίζο, δεν ξέρω πως μου βγήκε μαλάκα, με τον κύριο Παπαδύρο, με τον κύριο Παπαδύρο και τον κύριο Χατζαρόπουλο, και συζητήσαμε τι απασχολεί εμάς, τι απασχολεί τους ανθρώπους, τι συμβαίνει εκεί πάνω. Καταρχάς, τα βασικά, γιατί υπάρχουν μαύρες τρύπες. Έπειτα από τεράστια έρευνα ανακαλύψαμε ότι οι μαύρες τρύπες υπάρχουν για να γαμάνε και οι πλανήτες λίγο. Προφανώς αυτό όμως ήταν ένα κρύο αστείο. Τι ζεστό είναι. Ήταν κρύο αστείο, αυτό το διάστημα είναι κρύο. Έτσι. Τέλος πάντων. Τι γίνεται ρε πούστη μου τυχαία, πραγματικά, τι στο πούτσο. Κάθομαι και σκεφτόμαστε με αυτούς τους κυρίους λοιπόν. Η NASA λέει ότι βρήκε νερό στον αέρα, μαλάκα. Αλλά από την άλλη, χωρίς οξυγόνο δεν μπορεί να υπάρχει ζωή. Και πως υπάρχει οξυγόνο και δεν το ξέρουμε και εμείς κολώνουμε να βγάλουμε το κράνος. Οπότε θα αναθέσω στον επόμενο, στον Άρη που θα ταξιδέψει, όχι στο πρώτο, στον Άρη που θα ταξιδέψει στον Άρη, να δοκιμάσει να βγάλει το κράνος, μήπως έχει και οξυγόνο. Τέλος πάντων, αντίο guys.